Γεια σας, αυτή είναι η ομάδα του Προληκτή, σημαίνει το Βαγγέλη. Και τη Μάνη! Σήμερα έχουμε αποφασίσει να σας μιλήσουμε για ένα πολύ ξεχωριστό θέμα και τη φιλία. Αυτή την πουτάνα που ονομάζεται φιλία. Αυτή που μερικά άτομα δεν εκτιμούν, κάποια άλλα άτομα που είναι δίπλα τους και τους συμπαραστέκονται όσο τίποτα. Και μας έχουν την ψυχολογία γενικώς. Και γενικά δεν μας έρχονται και μας ταχώνουν. Μας ρίχνουν ευθύνες, αλλά υπάρχουν όμως και στη φιλία και κάποια άλλα άτομα. Όσο και να προσπαθείς, κάποιοι ποτέ δεν εκτιμούνε. Εσύ πρέπει να αλλάξεις, ο άλλος είναι τέλειος. Και πέρα από αυτό υπάρχουν και τα άλλα άτομα, τα οποία καταλαβαίνουν τώρα μετά από τόσα χρόνια ότι εσύ είσαι ο ιδρυματόρος. Αφού είσαι, γιατί σε κάνει παρέα. Εμείς έχουμε καταβάλει τόση προσπάθεια, μπορεί να έχετε καταβάλει τόση προσπάθεια. Να έχεις κάνει τόσο έργο στον εαυτό σου. Να εσύ γενικά έχεις κάνει πολλές αλλαγές στη ζωή σου για το τίποτα. Για κάποιον που πάντα θα έχει κάποια παράπονο από σένα. Είναι αυτή η φιλία. Είναι φιλία, γιατί δεν μας εσείς. Είναι φιλία, είναι αυτή η φιλία. Είναι φιλία, να προσπαθείς κάθε μέρα. Να είσαι το καλύτερο άτομο, να αλλάξεις τον εαυτό σου για να σε αποδεχτούν οι άλλοι. Όχι, φιλαράκι, δεν είναι αυτό φιλία. Σε μια φιλία δεν αλλάζεις τον εαυτό σου. Ο ένας αποδέχεται τον άλλο έτσι όπως είναι. Ακριβώς. Μπορεί να κάνει μερικές παραχωρήσεις, αλλά και άλλος οφείλει να κάνει τις απαραίτητες και ίδιες. Όταν προσπαθείς, ο άλλος πρέπει να βλέπει την προσπάθειά σου και όχι να το κατακρίνει. Και να λέει ότι δεν προσπάθησες. Όταν κάθε μέρα δίνεις μια μάχη για να το πείσεις ότι σε τι νοιάζεσαι. Πείτε μας εσείς, τι είναι φιλία. Περιμένετε τα δικά σας σχόλια. Τράβα! Μα το Θεό θα σε σπάσω στο ξύλο, έτσι.